Γεια σας, εδώ ο Dramas Haxus και σας καλωσορίζω σε ακόμα ένα επεισόδιο του Pokemon Showdown εδώ πέρα με μια καινούργια μάχη μαζί με τον Exdelis. Και αυτή είναι η τελευταία μάχη, φυσικά η τρίτη. Είχαμε μία νίκη νομίζω και ναι, ελπίζουμε να είναι η νίκη και αυτή. Ναι. Οπότε θα σουιτσάμε στο Magmortar χωρίς δεύτερη σκέψη. γιατί Είναι το κλέφτη, αλλά το Clodger είναι πιο safe, όντως. Λάπρας. Βγαίνει στο Lap. Οκ, έχουμε Aura Sphere. Οκ, νομίζω δεν σκοτώνει. Δεν σκοτώνει. Κάνει καλό damage. Όχι, πετυχαίνει και έχει 55 accuracy. Κολοφορδία από τον αντίπαλο. Ναι, πρώτο γύρο. Κάνει switch out στο Serperior. Πρέπει να κάνουμε switch. Όχι, με τίποτα. Θα κάνει Leaf Storm, θα πάρει το special attack, θα σκοτώσει το Clodger. Ενώ αν βγάλουμε Mantipas που είναι special defensive, Leaf Storm δεν θα κάνει τίποτα. Μπορεί να έχει power electric. Τέλος πάντων έχει full HP και το χρειαζόμαστε για τον Gliscor, το χρειαζόμαστε για το Klefki, το χρειαζόμαστε για το Charger, το χρειαζόμαστε για το Lapras. Θα ξυπνήσει. Θα ξυπνήσει κάποια στιγμή, δεν μπορεί. Οπότε, Leaf Storm δεν κάνει εντελώς τίποτα. Αλλά παίρνει το special attack δυστυχώς. Έχουμε τι ability? Overcoat. Η Overcoat τι ακριβώς κάνει? Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, νομίζω ότι Dragon Ball ό,τι και να κάνει. Toxic, την παίρνουμε. Πάμε για νόκο αυτό. Κάνει forfeit. Εντάξει, θα βρούμε άλλη σειρά. Γιατί να κάνει forfeit όμως? Δεν το καταλαβαίνω. Θα μπορούσε να ήταν τέλειο όμως. Ναι, ακριβώς. Αλλά βρήκαμε ακόμη μια τέλεια ομάδα. Οπότε, θα αρχίσουμε με το Clodger. Θα βγει με το στόχι κοντά. Να το. Water Pulse χωρίς δεύτερη σκέψη. Σκοτώνει. So close. Έχουμε τη Fog. Έχουμε τη Fog. Water. Σκοτώνουμε το Οκ. Καλό αυτό, γιατί δεν έχει άλλη Sunstream. Το Tyranitar δεν ξέρω αν έχει, λογικά θα έχει. Zapdos. Συνεχίζουμε. Gabite. Όχι, δεν συνεχίζουμε. Gabite. Σίγουρα, μπορεί να κάνει Hidden Power Rise. Κι όμως, λάθος predict. Είναι lefties, είναι wall. Πρέπει να κάνουμε toxic. Hidden Power, τη ζούμε ωραία. Και ωραία, παίρνουμε και την toxic μας. Τέλεια. Πολύ ωραία. Πάμε για protect τώρα. Εννοείται πως θα πάμε για protect. Και κάνει Hidden Power Rise. Το Sunstorm φεύγει δυστυχώς για μας. Πρέπει να το κάνουμε sacrifice. Ναι, πρέπει να το κάνουμε sacrifice. Να κάνουμε τη δεύτερη protect. Μήπως, ναι, εντάξει, είναι 1 στα 4 να την πάρουμε νομίζω. Όχι. Είναι power rise και πάλι δεν έχει σημασία. Παίρνει τα lefties, χάνει από το toxic. Και θα βγούμε... Magwile νιώθω άνετα. Πραγματικά νιώθω, αλλά και το Magmortar είναι καλό play. Το Magwile δεν είναι special defense όμως. Οπότε... Ναι, αλλά το Need the Mega παίρνει λίγο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο πιο safe. Αλήθεια, το Magmortar είναι safe, αλλά είναι οι πέτρες και καλύτερα μην το βγάλουμε πριν φύγουν οι πέτρες. Λέω. Ας βγάλουμε Magwile. Μόνο Magwile. Δεν κάνουν τίποτα οι πέτρες, τελείως. Για Playrough θα πάμε. Playrough. Τι ζούμε! Playrough σκοτώνει. Ξέχασα τελείως τη Heatwave. Δεν σκοτώνει, αλλά το Toxic σκοτώνει. Η Toxic μας σκοτώνει. Ξέχασα τη Heatwave. Αλλά ένα αμυντικό Zapdos να έχει Heatwave. Μπορεί να έχει Thunder Wave, Heatwave, κάτι τέτοιο. Hidden Power Rise και κάτι σε default. Θα κάνει και αυτό Heatwave, οπότε μπορεί να πρέπει να κάνουμε λίγο switch, να βγάλουμε Mantipas. Απλά λέω, γιατί πού το χρειαζόμαστε το Magwile? Δεν το χρειαζόμαστε. Για Sucker. Ας κάνουμε λίγο damage. Πολύ damage. Η Brave Bird δυστυχώς σκοτώνει, χάνει λίγο recoil. Και θα βγούμε στο Mantipas. Πρέπει να φύγουν οι πέτρες. Τώρα που δεν έχει άλλο Stealth Rocker, δεν νομίζω να είναι το Tyranitar, δεν είναι το Stealth Rocker. Και τη Fog. Brave θα κάνει τέλεια, τη ζούμε. Τίποτα, recoil και Rocky Helmet μαζί. Τη Fog βγαίνουν τα rocks. Πιστεύω ότι πρέπει να τη φάει αυτή την όκο αυτό. Ναι, πρέπει να σκοτώσουμε. Roost πρώτα, ναι. Ας κάνουμε Roost, ναι. Είναι τέλεια free Roost. Παίρνει το κρίτο. Free Roost, δεν πειράζει. Είναι λίγο άτυχο αυτό, αλλά εντάξει. Η Roost θα μας γιατρέψει, θα μας πάει στο 76% που είναι τέλειο. Θα βγάλει τα Tyranitar.
Τα 90. Σίγουρα. Α, μα σίγουρα. Πρέπει να το κάνουμε toxic, πρέπει Ναι, να κάνουμε. ναι. Πρέπει. Μπορεί να πρέπει να κάνουμε και knockoff για το choice specs αυτό. Πάμε για. Πάμε, μπορεί να Knockoff, ζούμε πάμε. hyper voice άμα φύγει τη. Εννοείται choice specs. special defensive. Οπότε. Ναι, δεν ξέρουμε, ίσως. Δεν ξέρουμε. Τι item, Choice specs εννοείται τέλειο πρετή. Το crit. Μπορεί να μετρήσει. Ίσως να μετρούσε, δεν έχουμε ιδέα. Αλλά πιστεύω ότι πρέπει να κάνουμε λίγο στολάρισμα τώρα με το Tangrowth. Δεν είναι special defensive. Αλλά δεν έχουμε κι άλλη επιλογή. Έχουμε sleep powder όμως. Αυτή η μάχη θα είναι μακριά. Οπότε, Shadow Ball δεν κάνει και τόσο πολλά. Sleep powder τι πετυχαίνει. Φαντάσου να έχει choice specs hyper voice και το σπιντάρει κιόλας. Άσχημο. Πρέπει να κάνουμε λίτσι, δεν μπορούμε sub γιατί είναι επιθετικό. Τώρα πάμε για sub. Εγώ λέω sleep powder. Όχι sub. Στον επόμενο γύρο sleep powder. Sub είναι πιο Δεν safe μπορούμε να play. κάνουμε sub. Θα κάνει shadow ball ή hyper voice, δεν ξέρω. Πάμε Μας για το sub. σπάει, μας Πάμε το για σπάει. sub. Έτσι αλλιώς παίζει πρώτο, οπότε. Κοιμάται. Τέλεια. Α, είδες. Εντάξει, καλό ήταν. Φέραμε και τα λίτσι. Ναι, είμαστε ωραία. Τώρα θα πάμε για sleep Το powder. στολάρισμα είναι αληθινό. Τώρα θα πάμε για sleep powder. Θα το κόψουμε λίγο μέχρι να τελειώσει το stall για να μην σε Τελικά νίκησε το στολάρισμα επειδή η Hyper Voice περνάει τη substitute Ναι. που κάναμε. Άνετα τώρα στο Ploiger. Α, είναι sleep. Πάμε. Δεν είναι sleep, ήταν. Δεν είναι sleep. Ωραία. Τέλος πάντων. Έχει το Βγαίνουμε slow στο bro. closer, βγαίνουμε στο closer. Εγώ λέω Magmotar, έχει το slow bro. Έχει το slow bro. Πάμε για Magmotar. Και πιστεύω τέλειο play θα ήταν η Thunderbolt πραγματικά. Μπορεί να μην σκοτώσει. Δεν μας σκοτώνει η Shadow Ball, δεν μας σκοτώνει τίποτα που να κάνει. Τι παίρνουμε και Πάμε λίγο. για Thunderbolt. Άμα σκοτώσει είμαστε τέλεια, πολύ απλά. Όχι ίσα ίσα. Hyper Voice δεν κάνει τίποτα. Αλλά παίρνουμε λίτσι Παίρνουμε λύση recovery, όχι πολύ αλλά παίρνουμε. Και είμαστε 3-2. Tyranitar, εντάξει. Closer. Το βάζουμε άνετα. Είναι το winning condition εδώ πέρα τώρα το Magmotar. Είναι Mega Tyranitar. Dragon Dance. Αν και πάλι να σφιντάρουμε. Πάμε για. Όντως, όχι. Αποκλείεται. Special. Δύσκολα. Κραντς, όχι! Χάσαμε νομίζω. Εντάξει. Stone Edge την πετυχαίνει. Δυστυχώς χάσαμε. Και αν την πετυχαίνουμε τη Focus Blast δεν θα μας ήταν χρήσιμη για το Slowbro και το. Αυτό το crunch, αυτή η crunch. Ίσως να έκανε max damage. Αλλά και πάλι δεν έχει σημασία. Έχει άλλα δύο Pokemon πολύ δυνατά. Ναι. Crobat, Life Orb, τι ήταν, ό,τι και να ήταν. Και έχουμε ένα win και δύο loses. Ναι, δεν πειράζει. Η ομάδα ήταν αρκετά καλή, παίξαμε αρκετά καλά σε όλα τα παιχνίδια. Ναι. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Θα βγει team building βίντεο πάρα πολύ σύντομα. Πάρα πολύ σύντομα. Και γεια σας. Γεια σας.